Bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Μπράβο, μπράβο, άντρα μου. Πήγαινε, ψάξε. Μπράβο, μπράβο. Πήγαινε, κάνε κύμα για να έρθει μέσα. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, άντρα μου. Πήγαινε. Πού είναι το ξύλο σου? Πού είναι το ξύλο σου? Ψάξε, πού είναι το ξύλο σου? Ψάξε, μπράβο. Πού είναι το ξύλο σου, αγόρι μου? Πού είναι το ξύλο σου? Πού είναι? Να το! Ψάξε. Μπράβο μου, μπράβο. Μπράβο, αγόρι, μπράβο. Μπράβο μου, μπράβο. Είναι αλμυρό. Κούτσου. Ωραία.